Σήμερα θα ξετυλίξουμε μια απίστευτη ιστορία. Μια ιστορία για φιλοδοξία, για τεράστιο ρίσκο, αλλά και για μια αλλαγή που σάρωσε ολόκληρο τον πλανήτη. Πάμε να δούμε πώς η δίψα για πλούτο και ναι για μπαχαρικά δεν άλλαξε απλώς μερικούς δρόμους στο χάρτη, αλλά ολόκληρη την αντίληψη που είχαμε για τον κόσμο. Λοιπόν, για να μπούμε στο κλίμα, κοιτάξτε αυτόν τον χάρτη. Αποτυπώνει τέλεια το πώς έβλεπαν οι Ευρωπαίοι τον κόσμο τους τότε. Βλέπουμε την Ευρώπη, την Αφρική, την Ασία, αλλά βλέπουμε και τεράστιες, λευκές, άγνωστες περιοχές. Ήταν ένας κόσμος που βρισκόταν στην κυριολεξία, στα πρόθυρα μιας κοσμογονίας, χωρίς κανείς να το έχει καταλάβει ακόμα. Και εδώ είναι η ερώτηση που ξεκλειδώνει τα πάντα. Σήμερα, τα μπαχαρικά είναι στο ράφι του σούπερ μάρκετ. Τότε όμως, ορισμένα από αυτά άξιζαν το βάρος τους σε χρυσό. Αυτή η ερώτηση λοιπόν δεν είναι καθόλου ρητορική. Είναι ακριβώς το δίλημμα που αντιμετώπιζαν βασιλιάδες και εξερευνητές και οι απαντήσεις που έδωσαν άλλαξαν τον ρου της ιστορίας για πάντα. Ας δούμε λοιπόν το πρόβλημα που πυροδότησε όλη αυτή την αλυσίδα γεγονότων. Γιατί ξαφνικά αυτή η τεράστια ανάγκη να βγουν στους ωκεανούς. Η απάντηση βρίσκεται σε έναν δρόμο που έκλεισε και σε μια σειρά από πιέσεις που έφταναν πια στο απροχώρητο. Δεν ήταν μόνο ένα πράγμα, καταλαβαίνετε. Ήταν στην ουσία μια τέλεια καταιγίδα. Από τη μία, η Οθωμανική Αυτοκρατορία πήρε τον έλεγχο των χερσαίων δρόμων, κάνοντας τα πάντα από την Ασία πανάκριβα. Ταυτόχρονα, τα ταμεία των βασιλείων στην Ευρώπη άδειαζαν από χρυσό και ασήμι. Και πάνω σε όλα αυτά, νέα, φιλόδοξα κράτη, όπως η Ισπανία και η Πορτογαλία, έψαχναν έναν τρόπο να αποκτήσουν δύναμη. Αν προσθέσουμε και τις ιστορίες για τους μυθικούς θησαυρούς της Ανατολής, η αναζήτηση ενός θαλάσσιου δρόμου δεν ήταν πια επιλογή, ήταν μονόδρομος. Βέβαια, το να θέλεις κάτι δεν φτάνει, πρέπει και να μπορείς. Η εποχή αυτή έτυχε να συμπέσει με μερικές τεχνολογικές καινοτομίες που έκαναν το μέχρι χθες αδιανόητο δυνατό. Πάμε να δούμε ποια ήταν αυτά τα μαγικά εργαλεία που επέτρεψαν στους ναυτικούς να δαμάσουν τους ωκεάνους. Πρώτο και καλύτερο, η πυξίδα. Ένα τόσο απλό, μα τόσο επαναστατικό εργαλείο. Σκεφτείτε το λίγο. Πριν την πυξίδα, οι ναυτικοί ήταν στην κυριολεξία δεμένοι με την ακτή ή με τα αστέρια. Με την πυξίδα, ο ωκεάνος άνοιξε. Για πρώτη φορά μπορούσαν να πλεύσουν με σιγουριά στα ανοιχτά, κρατώντας σταθερή πορεία ακόμα και με συννεφιά ή καταιγίδα. Μετά έχουμε τον αστρολάβο. Αυτό το όργανο ήταν το GPS της εποχής. Αν η πυξίδα έλεγε προς τα πού πηγαίνουμε, ο αστρολάβος απαντούσε στην ερώτηση πού ακριβώς βρισκόμαστε. Μετρώντας τη θέση του ήλιου ή των άστρων, οι ναυτικοί μπορούσαν να υπολογίσουν πόσο βόρεια ή νότια βρίσκονταν. Το πάζελ της πλοήγησης άρχιζε να λύνεται. Και φυσικά χρειαζόταν και το κατάλληλο όχημα. Αυτό ήταν η καραβέλα. Ξεχάστε τις παλιές βαριές γαλέρες. Η καραβέλα με τα έξυπνα τριγωνικά της πανιά ήταν ένα θαύμα της εποχής. Όχι μόνο ήταν γρήγορη, αλλά μπορούσε να κάνει κάτι αδιανόητο, να ταξιδέψει κόντρα στον άνεμο. Κάτι απολύτως απαραίτητο για ταξίδια μηνών στον άγνωστο Ατλαντικό. Λοιπόν, οι πρώτοι που πήραν όλη αυτή την ανάγκη και την τεχνολογία και την έκαναν σχέδιο ήταν οι Πορτογάλοι. Και δεν το έκαναν στην τύχη. Ακολούθησαν μια απίστευτα, αργή, μεθοδική στρατηγική. Να βρουν τον δρόμο για τις Ινδίες, κάνοντας τον γύρο της Αφρικής. Βήμα προς βήμα. Ο εγκέφαλος πίσω από όλο αυτό το τεράστιο εγχείρημα ήταν αυτός ο άντρας, ο Ερίκος ο Θαλασσοπόρος. Η ηρωνία, ο ίδιος δεν ταξίδεψε σχεδόν ποτέ. Αλλά ήταν ο οραματιστής, αυτός που για δεκαετίες ολόκληρες έδινε τα χρήματα για τις αποστολές που σιγά-σιγά χαρτογραφούσαν τις ακτές της Αφρικής, σπρώχνοντας τα όρια όλο και πιο νότια με κάθε ταξίδι. Και αυτή η χρονογραμμή δείχνει πόσο επίπονη και μακρόχρονη ήταν αυτή η προσπάθεια. Δεν έγινε από τη μια μέρα στην άλλη. Μετά τον Ερίκο, άλλοι συνέχισαν. Το 1788, ο Βαρθολομαίος Διάς κάνει το μεγάλο άλμα φτάνοντας στο νοτιότερο σημείο της Αφρικής. Και 10 ολόκληρα χρόνια μετά, ο Βάσκο ντα Γκάμα ολοκληρώνει το όραμα. Φτάνει στην Ινδία. Η Πορτογαλία είχε βρει τον δικό της χρυσοδρόμο. Την ώρα όμως που οι Πορτογάλοι προχωρούσαν αργά και σταθερά προς την Ανατολή, ένας γενουάτης ναυτικός είχε μια εντελώς διαφορετική, μια σχεδόν τρελή ιδέα. Μια ιδέα που σχεδόν όλοι απέρριπταν. Ο Χριστόφορος Κολόμβος ήταν απόλυτα πεπισμένος. Η γη είναι σφαίρα. Άρα, γιατί να κάνεις τον τεράστιο κύκλο της Αφρικής, πλεύσε απλά δυτικά και θα φτάσει στην Ασία από την άλλη πλευρά. Η λογική του ήταν σωστή, αλλά οι υπολογισμοί του για το μέγεθος της γης ήταν τραγικά, μα τραγικά λάθος.
Δεν είχε την παραμικρή ιδέα ότι ανάμεσα στην Ευρώπη και την Ασία υπήρχε μια ολόκληρη, αχαρτογράφητη ήπειρος. Αφού τον έδιωξαν οι Πορτογάλοι, κατάφερε τελικά να πείσει τους βασιλείς της Ισπανίας, τον Φερδινάντο και την Ισαβέλα, να χρηματοδοτήσουν το στοίχημά του. Με 3 μικρά πλοία ξεκίνησε για το άγνωστο. Μετά από εβδομάδες και εβδομάδες που έβλεπαν μόνο θάλασσα, με το πλήρωμα έτοιμο να στασιάσει, μια φωνή ακούστηκε τη νύχτα της 12 προς 13 Οκτωβρίου, στεριά. Είχαν φτάσει. Αυτός ο χάρτης μας δείχνει την πορεία του. Πάτησε στεριά σε ένα νησί που σήμερα ξέρουμε πως είναι στις Μπαχάμες. Αλλά για τον Κολόμβο δεν υπήρχε καμία αμφιβολία. Αυτός ο τόπος ήταν οι Ινδίες. Και αυτή η τεράστια παρεξήγηση θα καθόριζε την επαφή μεταξύ των δύο κόσμων για τα επόμενα χρόνια. Η επιστροφή του στην Ισπανία ήταν ένας απόλυτος θρίαμβος. Έφερε μαζί του αποδείξεις, εξωτικά φυτά, άγνωστα ζώα και, το πιο σοκαριστικό, ανθρώπους από αυτές τις νέες χώρες. Η Ισπανία πανηγύριζε. Πίστευε ότι είχε βρει τον δικό της, πολύ πιο σύντομο δρόμο για τα πλούτη της Ασίας. Η προσωπική του ιστορία όμως δεν έχει καλό τέλος. Παρά τα 3 ακόμα ταξίδια που έκανε, δεν βρήκε ποτέ τα μυθικά πλούτη που υποσχέθηκε. Έχασε την εύνοια των βασιλιάδων και πέθανε ξεχασμένος. Και εδώ είναι η μεγαλύτερη ηρωνία όλων. Πέθανε χωρίς ποτέ να καταλάβει το πραγματικό μέγεθος αυτού που είχε ανακαλύψει. Τα ταξίδια του Κολόμβου και του Λινταγκάμα, λοιπόν, δεν άνοιξαν απλώς νέους εμπορικούς δρόμους. Άνοιξαν ένα κουτί της Πανδώρας. Οι συνέπειες που ακολούθησαν αναδιαμόρφωσαν ολόκληρο τον πλανήτη, με τρόπους που κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί τότε. Η πιο άμεση συνέπεια ήταν μια γιγαντιαία οικονομική ανατροπή. Η Μεσόγειος, που ήταν το κέντρο του γνωστού κόσμου για χιλιετίες, έγινε ξαφνικά μια λίμνη. Το πραγματικό παιχνίδι, τα μεγάλα χρήματα, παίζονταν πλέον στον Ατλαντικό. Νέα λιμάνια, όπως η Σεβίλη και η Λισαβόνα, έγιναν οι πλουσιότερες πόλεις του κόσμου. Αυτή η νέα παγκόσμια κατάσταση γέννησε και μια νέα οικονομική θεωρία, τον μερκαντιλισμό. Η ιδέα ήταν απλή και, για να είμαστε ειλικρινείς, αρκετά άγρια. Ο παγκόσμιος πλούτος, δηλαδή ο χρυσός, είναι σαν μια πίτα. Είναι σταθερός. Για να πάρω εγώ μεγαλύτερο κομμάτι, πρέπει κάποιος άλλος να πάρει μικρότερο. Αυτή η νοοτροπία οδήγησε κατευθείαν στην αποικιοκρατία. Οι αποικίες ήταν το κλειδί, πηγές για φθηνές πρωτεσίλες και αιχμάλωτες αγορές. Και από εκεί και πέρα, οι εξελίξεις ήταν καταιγιστικές. Ο Αμέρικο Βεσπούτσι ήταν αυτός που πρώτος κατάλαβε ότι, μισό λεπτό, αυτό δεν είναι η Ασία, είναι ένας ολόκληρος νέος κόσμος. Λίγο μετά, η αποστολή του Μαγκελάνου απέδειξε μια για πάντα ότι η γη είναι σφαίρα, κάνοντας τον γύρο της. Αλλά αυτή η γνώση ήρθε με ένα φρικτό κόστος. Ήρθε μέσα από τη βίαιη κατάκτηση και την ολοκληρωτική καταστροφή αρχαίων πολιτισμών. Και φυσικά με την έναρξη ενός από τα πιο σκοτεινά κεφάλαια στην ιστορία του ανθρώπου, το διατλαντικό δουλεμπόριο. Παράλληλα με όλη αυτή την καταστροφή όμως, συνέβη και κάτι άλλο. Μια έκρηξη γνώσης. Η ανακάλυψη νέων υπήρων, νέων λαών, άγνωστων φυτών και ζώων, κλώνησε όλες τις παλιές βεβαιότητες της Ευρώπης. Η επιστήμη αναγκάστηκε να τρέξει για να προλάβει. Η γεωγραφία, η αστρονομία, η βοτανική, όλες μπήκαν σε μια εντελώς νέα εποχή. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τελικό ερώτημα. Ναι, η εποχή των ανακαλύψεων συνέδεσε για πρώτη φορά όλες τις υπήρους. Δημιούργησε τον παγκοσμιοποιημένο κόσμο που ξέρουμε σήμερα. Αλλά αυτή η σύνδεση σφυριλατήθηκε με φωτιά και σίδερο, μέσα από την κατάκτηση, την εκμετάλλευση και τον ανίποτο πόνο. Το ερώτημα λοιπόν παραμένει μέχρι σήμερα. Ένωσαν τον κόσμο, αλλά με τι τίμημα? Αυτή είναι η περίπλοκη κληρονομιά τους.